Λοιπόν, επιστρέφοντας να καλημερίσουμε τον κύριο Σταθινό, πρώτο τεχνικό επιμελητήριο. Καλημέρα κύριε Σταθινό. Καλημέρα κύριε Θα τα πούμε και λίγο με τα ασφαλιστικά σας. Ο Γιώργος, μια αμφιβολία, δεν ξέρω. Ποια είναι η γνώμη σας? Εμείς έχουμε και ένα ιδιαίτερο πρόβλημα τις τελευταίες μέρες. Επειδή στις τέλος Οκτωβρίου κληθήκαμε να πληρώσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές του πρώτου εξαμήνου του 2016. Μάλιστα. Τις εισφορές του δευτέρου εξαμήνου κληθήκαμε να τις πληρώσουμε 31 Δωδεκάτου. Ζητήσαμε παράταση μέχρι 31 Τρίτου, γιατί δεν είναι δυνατόν σε 2 μήνες μέσα να πληρώσουμε τις αιτήσεις εισφορές. Πάρθηκαν οι αποφάσεις και από το ΤΕΕ και από το ΤΣΜΕΔΕ και από το ΕΤΑ, αλλά τελικά δεν εγκρίθηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΦΚΑ και τον Υπουργό. Με αποτέλεσμα να έχουν μείνει αυτή τη στιγμή πάνω από το 80% των ελευθέρων επαγγελματιών μηχανικών χωρίς ασφαλιστική ενημερότητα και να μην μπορούν να ασκήσουν το επάγγελμα. Μάλιστα, χθες ενημερώθηκα ότι ακόμα και αν κάποιος, επειδή δεν έχουν ακόμα λειτουργήσει τα πάντα μέσω του ΕΦΚΑ, ακόμα και αν κάποιος θέλει να πληρώσει να πάρει ενημερότητα, ούτε αυτός έχει δυνατότητα. Επίσης, σε εμάς είχε υποσχεθεί ο Πρωθυπουργός και είχε περάσει στον νόμο ότι θα συνεχίσει να ισχύει η εγκυοδοσία. Δηλαδή να βγάζουν εγγυητικές επιστολές οι μελετητές και οι εργολάβοι δημοσίων έργων. Άλλωστε δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα. Αυτό ισχύει εδώ και 100 χρόνια περίπου. Ακόμα. Αυτό επειδή δεν μεταβιβάστηκε η απαραίτητη περιουσία στο νέο ταμείο που θα δίνει εγκυοδοσία στο ΤΜΕΔΕ, αυτή τη στιγμή δυσλειτουργεί. Με αποτέλεσμα δεν μπορούν να κατέβουν σε δημοπρασίες έργων κανένας μικρός ή μεσαίος μελετητής ή εργολάβος. Παρά μόνο νομίζω ότι δυνατότητα έχουν οι μεγάλες εταιρείες και καλό θα είναι να ξέρουμε αν είναι πολιτική επιλογή της κυβέρνησης μόνο οι μεγάλες εταιρείες να υπάρχουν στη χώρα. Μάλιστα, κατανοητό. Και αλλαγή. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν μηχανικοί ελεύθεροι επαγγελματίες. Δεν βλέπω κάτι. Και επίσης είναι σίγουρο, είναι βέβαιο ότι δεν θα εισπράξουν εισφορές. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Γιατί σας αποσέχετε δουλειά? Δουλειά δεν έχουμε, αλλά μέχρι τώρα. Δεν κινείται τίποτα. Και ξέρετε, οι περισσότεροι μηχανικοί οφείλουν και παλιές εισφορές. Και πρέπει να υπάρχει ένας διακανονισμός και σε αυτό. Δεν έχετε ρυθμίσει για αυτές? Υπάρχουν ρυθμίσεις που έχουν γίνει? Ναι, οι ρυθμίσεις έχουν χαθεί αυτή τη στιγμή λόγω αυτού που σας είπα πριν, ότι 31 Δωδεκάτου δεν δόθηκε παράταση. Με αποτέλεσμα να μην είναι κανείς ενήμερος και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δυνατότητα. Πόσο είναι η εισφορά αυτή τη στιγμή σε εσάς? Πόσο θα γίνει μάλλον το καινούργιο σύστημα? Πόσο ανεβαίνει? Θα είναι 37,95%. Μόνο το ασφαλιστικό? Ναι, μόνο το ασφαλιστικό. 37,5% μόνο το ασφαλιστικό είναι καταστροφικό. Καταλαβαίνετε, αν βάλετε τους φόρους, τις προκαταβολές φόρου, το τέλος επιτιδεύματος, την εισφορά αλληλεγγύης, δεν χρειάζεται να το συζητήσετε. Αν κάνεις το άθροισμα, ξεπερνάει το 80%. Ξεπερνάει το 80%? Ναι, γιατί να δουλεύει κανείς? Ας κάτσει σπίτι. Δεν έχει κανένα λόγο να δουλεύει. Πάλε και το πτυχίο σε μια κορνίζα και κάτσε σπίτι να το βλέπει. Ξέρετε, υπήρχε και μια απόδειξη όταν επιλέξαμε ασφαλιστική κατηγορία, μπορούσαμε να πληρώσουμε δηλαδή λιγότερες εισφορές. Αυξήθηκαν τα έσοδα του ταμείου μας περίπου σε ένα μήνα κατά 10 εκατομμύρια. Δηλαδή, υπάρχει ένα μέτρο το οποίο είχε εφαρμοστεί περίπου πριν από ένα χρόνο και έφερε αποτελέσματα. Αν δεν το καταλαβαίνουν, τότε μόνο γράφουν λογιστικά κάποια έσοδα που αναμένουν και δεν ξέρετε ότι εσείς είστε πάντοτε ύποπτη κατηγορία. Και εσείς και άλλες ορισμένες κατηγορίες. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν είμαστε καθόλου ύποπτοι γιατί δεν έχουμε δουλειά. Στο παρελθόν όμως ήσασταν και ύποπτοι και όχι μόνο. Ενδεχομένως στο παρελθόν ο κλάδος να είχε κάνει υπερβολές και να είχε εκμεταλλευτεί κάποιες καταστάσεις. Αυτή τη στιγμή όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε μέσα στην κρίση περίπου 6-7 χρόνια. Οι μηχανικοί δεν έχουν δουλειά, έχουν φύγει από τη χώρα και αυτή τη στιγμή ούτε τα ταμεία θα σώσουμε γιατί δεν μπορούμε να εισπράξουμε εισφορές. Άρα θα πρέπει να προσαρμοστούμε. Δεν λέμε ότι δεν έγιναν λάθη στο παρελθόν, ούτε ότι δεν φταίει ο δικός μας κλάδος πουθενά. Ναι, καλά, προφανώς. Ο καθένας έχει ένα μέρος ευθύνης που το αναλογεί.